Καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα επεισόδιο του Elear Uncut και σήμερα έχουμε μαζί μας τον κύριο Κώστα Χαράκη, ο οποίος είναι director της ΕΚΑ, της εταιρείας ΕΚΑ, που θα μας πει στη συνέχεια περισσότερες λεπτομέρειες για αυτή, και τη Ράνια Κολιανδρή, η οποία είναι αρχιτέκτονας επίσης στην εταιρεία ΕΚΑ. Η εταιρεία μας, η ΕΚΑ, ιδρύθηκε όπως ξέρετε το 1946. Είναι ιδιοκτησία της οικογένειας Λοϊζίδη. Τώρα είμαστε στην τέταρτη γενεά Λοϊζίδηδων που είναι στην εταιρεία. Διαχρονικά η εταιρεία ξεκίνησε από εμπόρια τσιμέντου και σιδήρου και κατέληξε αυτή τη στιγμή μια εταιρεία πολυμορφική στον τομέα των εξειδικευμένων προϊόντων για την οικοδομική βιομηχανία. Ένα από τα πιο διευρυμένα προϊόντα που έχουμε και διευρυμένη γκάμα όσον αφορά αντιπροσωπιών είναι το κεραμικό. Η ενασχόληση μας με τα κεραμικά που εισάγαμε από τα μεγάλα εργοστάσια από Ιταλία και Ισπανία κυρίως, μας όθησε να ασχοληθούμε με την τοποθέτηση αυτών των κεραμικών και η αποκάλυψη εξωτερικά κτηρίων, κυρίως πολυκατοικιών που είχαν αρχικά προβλήματα με τα υδραυλικά τους και βάλαν τις σωλήνες προς τα έξω, και μας ζητούσε η διαχειριστική επιτροπή να επικαλύπτουμε ορισμένες από αυτές τις σωλήνες. Αφού είδαμε αυτή την ανάγκη, προχωρήσαμε και κάναμε αρκετά έργα, κυρίως στη Λεμεσό και στη Λευκοσία, στην επένδυση τους με κεραμικών για να καλύψουμε και αυτά τα προβλήματα, αλλά να ομορφύνουμε και τις πολυκατοικίες αυτές. Στη συνέχεια, και αφού εξειδικευθήκαμε αρχές της δεκαετίας του 2000 με αυτόν το κομμάτι, αναλάβαμε και πλέον πιο σοβαρά έργα, όπως το μολ στην Λεμεσό, όπως ορισμένες πολυκατοικίες που τις ανακατασκευάσαμε ολιστικά, παλιές πολυκατοικίες, όπως το κτίριο της ΔΕΛ στη Λευκοσία του ΑΘ Λοΐζου και το Δημαρχείο Λευκοσίας. Αυτό όμως που μας έκανε να δημιουργήσουμε ένα πιο εξειδικευμένο τμήμα, το οποίο το ηγείται η συνάδελφος η Ράνια αυτή τη στιγμή, είναι η αλλαγή στον πολεοδομιακό σχεδιασμό με την εισαγωγή των ψηλών κτηρίων. Στα ψηλά κτίρια το ventilated facade και η επικάλυψη του κτηρίου αυτού με κάποια υλικά τα οποία να μείνουν αναλύωτα στον χρόνο και συνάμα να βοηθούν στην ενεργειακή απόδοση των κτηρίων αυτών, έγινε πλέον αναγκαία. Και αυτή ήταν η απόφαση που μας έκαμε να εξειδικευτούμε σε αυτόν τον τομέα. Να ήθελα επίσης να σταθώ στις αεριζόμενες όψεις που αναφέρατε προηγουμένως. Τι ακριβώς είναι? Οι αεριζόμενες όψεις, τα λεγόμενα ventilated facade, είναι όψεις των κτηρίων, κυρίως των μεγάλων κτηρίων, όπου ερχόμαστε και κάνουμε μια εξωτερική θερμομόνωση σύμφωνα με τις οδηγίες του Συμβούλου Μηχανικού που ασχολείται με την ενεργειακή απόδοση του κτηρίου. Αφού γίνει αυτή η θερμομόνωση, ερχόμαστε και επενδύουμε το κέλυφος του κτηρίου γύρω-γύρω με ορισμένα προϊόντα τα οποία τα επιλέγουν κυρίως οι αρχιτέκτονες μας, και αυτόν την επένδυση τη βάζουμε σε μια απόσταση από την μόνωση, και έτσι δημιουργείται ένα κενό της τάξης των 3 με 5 εκατοστών, και με το φαινόμενο της καμινάδας, της κίνησης του ζεστού αέρα προς τα πάνω, δημιουργείται κάποιον draft μέσα στο διάκαινο αυτό, με αποτέλεσμα το draft αυτό να βελτιώνει καταρχήν την ενεργειακή απόδοση του κτηρίου, και αφετέρου αν έχουμε κάποια νεροποντή και μπουν κάποια νερά μέσα στο κτίριο, στην πίσω πλευρά που είναι και η θερμομόνωση, με αυτήν την κίνηση του αέρα από πίσω στεγνώνει πολύ γρήγορα και το υλικό της μόνωσης και η πίσω πλευρά της επένδυσης αυτών. Αυτή εν ολίγης είναι η αεριζόμενη όψη και γίνεται με ορισμένα υλικά τα οποία θα σας τα περιγράψει σε λίγο η συνάδελφος Ράνια Κολιανδρή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Όπως είπε και ο κύριος Κώστας, έχουμε διάφορα υλικά για τις εξωτερικές επενδύσεις, τα οποία είναι αναλόγως του στυλ που θέλει ο αρχιτέκτονας, αλλά και για να είναι αισθητικά πιο όμορφο το κτίριο μας. Για τις αεριζόμενες όψεις χρησιμοποιούμε διάφορα υλικά, αναλόγως του στυλ της οικοδομής, της ανάγκες του κτίριου, αλλά και εννοείται και ο προϋπολογισμό που υπάρχει.
Αρχικά το πιο βασικό μας υλικό είναι το κεραμικό. Δίνει μας πολλές επιλογές σε χρώματα και υφές. Είναι πολύ ανθεκτικό υλικό, έτσι ώστε με την πάροδο του χρόνου να μην χρειάζεται κάποιον επιπλέον maintenance στο κτίριο. Όπως επίσης και το fiber cement είναι πάνελ τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στο κτίριο. Το ίδιο με το κεραμικό, υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές και υφές. Όμως είναι πολύ πιο ελαφρύ σε υλικό και πολύ πιο εύκολη ο τρόπος τοποθέτησης. Επίσης έχουμε μεταλλικά panels, τα οποία είτε μπορεί να είναι από αλουμίνιον είτε από χαλκόν, και μπορούμε να δούμε έτσι μια πιο industrial αισθητική του κτηρίου. Συνήθως χρησιμοποιούμε τα παραπάνω σε πιο commercial κτίρια, αλλά εννοείται και σε πολυκατοικίες και κατοικίες. Τέλος έχουμε επίσης ξύλινα panels, τα οποία είναι πιο γνωστά ως composite wood. Είναι ξύλο με συνθετικά υλικά, το οποίο δίνει μας την υφή και την αισθητική του ξύλου, τη ζεστασιά να το πούμε το ξύλο, όμως δεν θέλει κάποια επιπλέον, δεν θέλει κάποιο maintenance με την παρόδο του χρόνου. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα τοποθέτησης των υλικών στα οποία αναφερθήκες προηγουμένως? Λοιπόν, γενικά τα πλεονεκτήματα του ventilated facade, δηλαδή της αεριζόμενης όψης, πάρα πολλά. Αρχικά το πιο σημαντικό είναι η ενεργειακή απόδοση και εξοικονόμηση ενέργειας ενός κτηρίου. Το ότι το χειμώνα με το κρύο κρατάμε το κτίριο μας πιο ζεστό και ανάλογα και το καλοκαίρι με το δυνατόν ήλιο που έχουμε πάρα πολύ στην Κύπρο, κάνουμε μας τα κτίρια πιο δροσερά, έτσι συμβάλλει σημαντικά στην ενέργεια ενός κτηρίου, άρα και στο κόστος. Επίσης ενισχύει την ηχομόνωση σε ένα κτίριο, αλλά γενικά κάνει και ένα κτίριο πιο όμορφο αισθητικά με οτιδήποτε υλικό χρησιμοποιήσεις. Θεωρώ προσωπικά το πιο σημαντικό είναι το ότι όταν βάλεις ένα ventilated facade με έναν υλικό όπως κεραμικό ή κάποιον άλλον υλικό εξαιρετικά ανθεκτικό, με την πάροδο του χρόνου δεν θα χρειαστείς κάποια επιπλέον ενέργεια για να το διατηρήσεις. Και έργα ολοκληρώθηκαν στην Κύπρο? Λοιπόν, στην Κύπρο έχουμε κάνει πάρα πολλά έργα. Ξεκινήσω με τη Λευκωσία, έχουμε κάνει ένα από τα πιο σημαντικά έργα. Είναι το Δημαρχείο της Λευκωσίας, στο κέντρο της Παλιάς Πόλης, το οποίο είναι με επένδυση κεραμικών και λούβρων κεραμικών. Επίσης σημαντικό έργο είναι στην Πάφο. Ο μόνος πύργος νομίζω που υπάρχει τώρα στην Πάφο είναι το Σόχο από τους Κοραντίνα, το οποίο τελειώσαμε το πέρσι και τώρα είμαστε στα στάδια να ξεκινήσουμε το δεύτερο, ο οποίος είναι λίγο πιο μεγάλος ο πύργος, με κεραμικά επίσης. Στη Λεμεσόν έκαναμε ένα αξιόλογο κτίριο, στο Αμαθού στο ξενοδοχείο έκαναμε τον πύργο το residential, ο οποίος είναι γύρω στους 15 ορόφους, με επένδυση κεραμικού αλλά και τις επενδύσεις μπροστά στις βεράντες με αλούκο πόντ. Με μεταλλικά έχουμε ολοκληρώσει το Ελμόνα, το κτίριο το οποίο είναι στην τουριστική περιοχή της Γερμασόγειας στη Χριστάκη Κράνου, και επίσης πολύ σημαντικό έργο για εμάς είναι η Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου στη Λάρναγαν, η οποία είναι με μεταλλικά πλέγματα τα οποία έχουν μηχανισμούς οι οποίοι ανοιγοκλίνουν αναλόγως των καιρικών συνθηκών. Είναι αυτοματοποιημένα τα πανέλα αυτά, αλλά γενικά κάνουμε πάρα πολλές και πολυκατοικίες και κατοικίες, δηλαδή πιο μικρής κλίμακας κτίρια, με όλα τα υλικά της γκάμας μας. Οι μελλοντικές μας κινήσεις στο κομμάτι αυτών χωρίζονται σε 3 ενότητες. Η πρώτη ενότητα είναι να εδραιωθούμε σαν εταιρεία στον τομέα αυτό, προσφέροντας άριστες υπηρεσίες στους πελάτες μας, τόσο από πλευράς ποιότητας εφαρμογής και από πλευράς χρονικής, γιατί όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά για ένα κτίριο, ειδικά τα commercial κτίρια τα οποία θέλουν να τελειώσουν και σε γρήγορο χρονικό διάστημα. Το δεύτερο είναι να εμπλουτίσουμε την γάμα των προϊόντων μας και τις λύσεις που δίνουμε πέραν αυτών που έχουμε τώρα, χωρίς όμως να χάσουμε τη δυναμική μας τα προϊόντα που προωθούμε αυτή τη στιγμή στην αγορά. Η τρίτη ενότητα των μελλοντικών μας σχεδίων είναι η επέκταση των δραστηριοτήτων αυτών
σε χώρες τις οποίες η εταιρεία λειτουργεί αυτή τη στιγμή. Όπως είναι ο ελλαδικός χώρος, μέσω των γραφείων μας στην Αθήνα και τώρα στη Θεσσαλονίκη, όπου την περασμένη Παρασκευή έχουμε κάνει και τα εγγένεια μας. Συγχαρητήρια. Και ήθελα να το αναφέρω και αυτό. Και ο δεύτερος χώρος που είναι πιο δύσκολος βέβαια, είναι τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα μέσω του γραφείου μας στο Ντουμπάι. Πού μπορούν οι ενδιαφερόμενοι θεατές, ακροατές μας να αποταθούν για να μάθουν περισσότερα για τις λύσεις, τις λύσεις αυτές που προσφέρετε? Να δουν το website μας, έχουμε ειδικό κομμάτι στο website που αναφέρεται στο κομμάτι των όψεων. Μπορούν να έρθουν να μας δουν στα γραφεία μας, να επικοινωνήσουν με τη συνάδελφο τη Ράνια την Κολιαντρή. Και ως συνήθως και μέσω των αρχιτεκτονικών γραφείων. Οι πλήστοι αρχιτέκτονες γνωρίζουν την εταιρεία μας, οπότε μπορεί να συμβουλευτούν και τους ίδιους τους αρχιτέκτονες τους για αυτό το θέμα, που είναι το πρώτο άτομο που πρέπει να συμβουλευτεί κάποιος ιδιώτης όταν θέλει να κάνει κάτι τέτοιο. Και εμείς συνεργαζόμαστε και με όλα τα τεχνικά γραφεία της Κύπρου και προσπαθούμε να δίνουμε πάντοτε βέλτιστες λύσεις. Το digital σίγουρα μια πλατφόρμα που συνεχώς την ενδυναμώνουμε με πάρα πολλά ποσταρίσματα. Βλέπουμε ότι η νέα γενεά είναι αυτή η μέθοδος που χρησιμοποιεί στην επικοινωνία περισσότερο και προσπαθούμε και εμείς να είμαστε στον τομέα αυτόν at the forefront, ας πούμε. Οπότε follow, έκανε group στο Instagram. Ναι. Οπότε πρέπει να μας κάνουν follow από τις πλατφόρμες που είμαστε και θα βλέπουν και πάρα πολλά updates.